Τι λες να κάνουμε μια βόλτα μέχρι την Αριδαία, να πάρουμε λίγο περισσότερο κλίμα από το τουρνουά το οποίο ολοκληρώθηκε εκεί. Μαθία, Πιερία, Πέλα, γνωστή για τα ραδάκινα, οι περιοχές, για άλλα φρούτα, αλλά όχι τόσο για τα μπαλάκια του τένις. Αλλά την τελευταία δεκαετία, 11 χρόνια, εδώ το αναπτύσσεται πάρα πολύ το τένις. Ναι, είναι αλήθεια ότι τα τελευταία 10 χρόνια που έγινε και ο όμιλός μας εδώ στην Αριδαία, γίνεται μια συστηματική προσπάθεια με οδηγό και έχοντας ως μότο ότι το τένις είναι ένα άθλημα για όλους, για όλες τις ηλικίες, για όλες τις κοινωνικές τάξεις. Προσπαθούμε αυτό να το κάνουμε πράξη και νομίζω ότι έχουμε και τα πρώτα αποτελέσματα πλέον. Πόσο δύσκολο είναι να πείσεις τον κόσμο ότι το τένις, ας πούμε, αρχικά είναι ένα άθλημα για όλες τις κοινωνικές τάξεις. Εμείς που παίζουμε ξέρουμε. Ο κόσμος είναι λίγο πιο επιφυλακτικός, έτσι δεν είναι? Το θεωρεί λίγο πιο ελιτίστικο, ίσως έχει μείνει από παλιά αυτό. Ναι, με τις ενέργειες που κάνουμε, οι οποίες έχουν μια συνέχεια και δεν είναι αποσπασματικές, προσπαθούμε να σπάσουμε αυτές τις αντιλήψεις που η αλήθεια είναι τον τελευταίο καιρό πλέον δεν υπάρχουν. Παλιά υπήρχε η αντίληψη ότι το τένις αφορά λίγους, ασχολούνται μόνο μια συγκεκριμένη τάξη. Το τένις εγώ θεωρώ ότι πλέον έχει αγκαλιάσει όλες τις κοινωνικές τάξεις, όλα τα παιδιά παίζουν, μικροί, μεγάλοι, και με τις ενέργειες που κάνουμε προσπαθούμε αυτό το πράγμα να τα δώσουμε σε όλο και περισσότερο κόσμο. Όσοι ήρθαν πάντως απ' έξω και εμένα μου έκανε εντύπωση, ενθουσιάστηκαν πάρα πολύ από το χώρο, πιο πάνω με τα λουτράκια και τα λοιπά, και νομίζω ότι κάναμε ένα πάρα πολύ καλή δουλειά τα χρόνια αυτά. Όταν αποτιμάς έτσι αυτή την δεκαετία, πόσος κόσμος καταρχάς άρχισε να παίζει τένις, έφερε τα πιτσιρίκια του εδώ, τα παιδιά του ή και ο ίδιος? Γιατί νομίζω ότι αρχίζει το τένις, το μικρόβιο του τένις να μπαίνει στους μεγάλους, αφού πάει τα παιδιά του και το βλέπει, αρχίζουν και παίζουν οι μεγάλοι μετά, οι μπαμπάδες και οι μαμάδες. Από τότε που έγινε ο σύλλογος, ξεκινήσαμε τα τμήματα, έχουμε μόνιμα 60 παιδιά κάθε χρόνο. Συν τους μεγάλους, τα γκρουπ των μεγάλων. Αυτό ο αριθμός συνεχίζει και μέχρι σήμερα να υπάρχει. Δηλαδή βγαίνουν καινούργια παιδιά, φεύγουν τα υπόλοιπα που έχουν μεγάλους κλπ. Και υπάρχει ένας κύκλος γενικά με το δραστηριοτήτων. Οι γονείς είναι πολύ ευχαριστημένοι, μας στηρίζουν και αυτοί όποτε χρειαστεί και όποτε χρειάζεται η βοήθειά τους. Και γενικά πάμε πάρα πολύ καλά. Είμαστε από τους 5-6-7 καλύτερους συλλόγους της Ελλάδας. Τι σημαίνει τένις σε μια πόλη 5-6 χιλιάδων? Η πόλη, ναι, είναι μικρή, είναι σε 7.000, αλλά η γύρω περιοχή συνολικά αριθμεί τους 28.000. Το τένις είναι κάτι το οποίο τώρα γίνεται λαοφιλές στον τόπο. Ξέρετε ότι ο μεγάλος ανταγωνιστής του είναι το ποδόσφαιρο. Παρ' όλα αυτά είναι κάτι που συναρπάζει τον κόσμο. Έρχεται στο γήπεδο, έρχονται μεγάλες ηλικίες και αυτό είναι το σημαντικό, ότι οποιαδήποτε ηλικία ανθρώπων μπορεί να ασχοληθεί με αυτό. Και εκεί έχουμε μεγάλη επιτυχία. Η επαρχία Αλμοπίας ενδείκνυται για πολλές αθλητικές δραστηριότητες. Είμαστε μέσα στη φύση και όπως βλέπετε έχουμε πολύ όμορφες εγκαταστάσεις σε έναν πολύ φυσικό χώρο. Σε σχέση νομίζω με το παρελθόν, ίσως η πιο εύκολη δουλειά σας στη λογική ότι ο κόσμος αρχίζει και πείθεται ότι χρειάζεται γυμναστική, σωστή διατροφή, τα πάντα. Αυτό εδώ και χρόνια ως γυμνάστρια παρατηρώ ότι κάθε χρόνο ανεβαίνει όλο αυτό, ότι ο κόσμος θέλει τη γυμναστική όχι μόνο να χάσω κάποια κιλά για να αισθανθώ πιο όμορφα, αλλά και για λόγους υγείας. Εδώ στο χώρο του τένις, τα τελευταία χρόνια, βλέπουμε πάρα πολλούς ενήλικες, σαφώς και παιδιά, να ασχολούνται με το τένις και γενικά με την αθλητική δραστηριότητα. Πώς τα αντιμετωπίζεις όμως εκεί, Για τα σουβλάκια σε χώρο άθλησης? Για πες μου τώρα. Αν είναι κοτόπουλο σουβλάκι που είναι κοτόπουλο σουβλάκι, τα προτιμούμε. Είναι παιδιά που περιμένουν έξω, να έρθει η ώρα για να παίξουμε τένις. Με βρίσκουν έξω στο δρόμο. Κύριε, πότε θα κάνουμε τένις? Δηλαδή, εμείς κάνουμε 2 φορές τη βδομάδα και είναι παιδιά που ζητάνε και 3 και 4 φορές τη βδομάδα. Υπάρχει μια φλόγα μέσα τους.
Αυτό είναι που και εμάς μας δίνει κουράγιο και λέμε γιατί είναι δύσκολα με τα μωρά. Λοιπόν, εμείς έχουμε γύρω στα 25 παιδιά, ας πούμε, εδώ πέρα. Μωρά και παιχνίδι είναι ένας δύσκολος συνδυασμός για να τα ελέγξεις λίγο, Δύσκολο. Ευτυχώς εμένα η δουλειά μου είναι γιατί είμαι δάσκαλος του Δημοτικού. Οπότε έχουμε το κουράγιο και την υπομονή, ξέρουμε δηλαδή να τα διαχειριστούμε. Και κάθε φορά για το μίνι τένις ψάχνουμε έναν προπονητή που να είναι και δάσκαλος. Ποιες είναι οι δυσκολίες που αντιμετωπίζεις με τα παιδιά όταν σε καλέσουν να κρίνεις κάτι? Τα παιδιά είναι ανάλογα την ηλικία. Αν τα παιδιά είναι μικρά, ακούν πιο εύκολα και υπάρχουν πολλά θέματα με τους γονείς. Δηλαδή παρεμβαίνουν απ' έξω οι γονείς συνέχεια. Όσο μεγαλώνουν, τόσο λιγότερο χρειάζεται τον επιδιαιτητή. Κυρίως τα μικρά δηλαδή ζητάνε παρέμβαση και θέλω διαιτητή και η μπάλα είναι έξω, η μπάλα είναι. Τι σημαίνει προπονητής τένις? Προπονητής τένις είναι, στην επαρχία είναι σκληρή δουλειά, αφοσίωση, αγάπη για τα παιδιά και πολύ πάθος για το άθλημα. Τι σου δίνει το τένις? Μου δίνει μεγάλη ευχαρίστηση επειδή αθλούμε, περνάω το χρόνο μου με αυτό. Μάλιστα, μια χαρά στην Αριδαία. Μπράβο τους. Εγώ η αλήθεια είναι ότι δεν ήξερα για το τένις ότι το προωθούν τόσο πολύ ή προσπαθούν να βγάλουν αθλητές. Θυμάμαι τον Αλμοπό Αριδαία στο ποδόσφαιρο που έπαιζε δεκαετία του 80 στη δεύτερη εθνική κατηγορία με παίχτες που έχουν βγάλει και έχουν κάνει καριέρα μετά. Ο Αντώνης ο Μίνου, ο Λουκάς ο Βίντρα, το θυμάστε τον Λουκά το Βίντρα, και άλλους, ο Ταραλίδης, ο Κατσιαούνης. Τώρα γίνεται μια πολύ καλή προσπάθεια στην Αριδαία και εξαιρετικές εγκαταστάσεις. Αυτό μου κάνει μεγαλύτερη εντύπωση. Ωραία γήπεδα, είδα καινούργια γήπεδα, green set, μια χαρά. Μπράβο τους και ωραίες εγκαταστάσεις. Τέλεια. Μάλιστα. Τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα γίνονται όλο και περισσότερα τουρνουά και τουρνουά τα οποία έχουν φύγει από την Αθήνα και Θεσσαλονίκη και έχουν πάει στην επαρχία, όπως στην Αριδαία. Ένα τουρνουά για το Tennis Europe που ολοκληρώθηκε πριν από λίγες μέρες. Ξέρεις τι γίνεται στην Αριδαία. Πώς σου φαίνεται αυτή η αλλαγή που υπάρχει με όλα αυτά τα τουρνουά που γίνονται τα περισσότερα και αν υπάρχει περίπτωση να βελτιωθούμε ακόμα περισσότερο στη διοργάνωση τέτοιου είδους εκδηλώσεων? Είναι πάρα πολύ καλό να κάνουν τουρνουά. Κάθε καλοκαίρι κάνουν στην Αριδαία, νομίζω το Κιλκής κάπου έχει διάφορα τουρνουά 3 εβδομάδες για junior παιδιά. Εδώ βλέπουμε πλάνα Tennis από τις εγκαταστάσεις, οι οποίες είναι εντυπωσιακές. Βλέπω πολύ ωραία γήπεδα, τα έχουν φτιάξει, πάρκο, είναι πολύ ωραία. Μας λείπουν στην Ελλάδα ένας λόγος που λέγαμε γιατί δεν είμαστε σαν την Ισπανία και τη Γαλλία και τα λοιπά, η Ιταλία. Αυτές οι χώρες έχουν full τουρνουά junior και υψηλού επίπεδου. Εμείς δεν έχουμε 3 τουρνουά το χρόνο. Και πάλι καλά οι άνθρωποι στην επαρχία που προσπαθούν και θέλουν να κάνουν διεθνή τουρνουά και τα λοιπά, να βοηθούν τα παιδιά και να βλέπουν και άλλους τενίστες πώς... Ναι, γιατί πλέον με την οικονομική κατάσταση που υπάρχει στην Ελλάδα είναι εξαιρετικά δύσκολο για τα παιδιά αυτά να βγαίνουν στο εξωτερικό και να βγαίνουν έξω. Ναι. Αν μένουν μόνο στην Ελλάδα είναι αδύνατο να προχωρήσεις. Οπότε όσο πιο πολλά γίνονται τουρνουά, junior, ακόμα και τα future κτλ. Είναι προς όφελος των Ελλήνων παιχτών. Και δεν ξέρω κατά πόσο με όλη αυτή την οικονομική δυσπραγία που υπάρχει μπορούμε να προσελκύσουμε μεγάλα ονόματα από το εξωτερικό να έρθουν και να παίξουν σε τουρνουά στην Ελλάδα. Γιατί με τα χρήματα είναι πολύ δύσκολο να τους προσεγγίσουμε. Δεν ξέρω αν θα το κάνουμε με τις εγκαταστάσεις μας, με τον ωραίο μας καιρό, με το κλίμα που επικρατεί στην Ελλάδα, με τη φιλοξενία μας. Κοιτάξτε, είμαστε πολύ αδικημένος σπορ στην Ελλάδα. Δηλαδή, ήρθαμε 26η, ας πούμε, στην Ολυμπιάδα και είμαστε οι χειρότεροι από όλες τις χώρες του κόσμου στο τένις. Δηλαδή, είμαστε, ξέρω εγώ, στο τένις πρέπει να είμαστε εκατοστοί. Δηλαδή, είμαστε πάρα πολύ πίσω και δεν μας λείπει αθλητικότητα και κάτι άλλο. Λείπουν πολλά από την... Η Ομοσπονδία δεν έχει κάνει τίποτα για το τένις. Δηλαδή, για να προωθήσει αυτό το άθλημα. Περισσότερο. Και έχουμε πολύ καλούς αθλητές. Δηλαδή, εντάξει, ήταν η γενιά η δική μας καλή, τώρα βλέπουμε ακόμα καλύτερη είναι η Μαρία, η Σάκαρη, ας πούμε, είναι top 100. Υπήρχαν και άλλα κορίτσια πριν, ας πούμε, που ήταν μέσα στις 200 στον κόσμο, δεν έκαναν τίποτα για αυτές και τα παρατήσανε, όπως η Γεωργάτου, ξέρω εγώ. Ήταν η Λένα, η Δανιλίδου πιο πριν. Είναι μονάδες και να τρώει Τσιπάς. Έχουμε πολύ καλούς παίχτες οι οποίοι δεν εκμεταλλεύονται να προωθήσουν, ξέρω εγώ, μια ομάδα παιδιών
όπως κάνουν